Καλησπέρα, πίσω με ένα Ford Fiesta 1400 του 2003. Το αμάξι δεν δούλευε στο ρελαντί. Αλλάξαμε την πεταλούδα γκαζιού. Λοιπόν, εδώ είναι η καινούρια. Το αμάξι δούλευε καλύτερα, αλλά είχαμε σφάλμα στον εγκέφαλο, π1000, ότι δεν μπορεί να κάνει σωστή διάγνωση και reset ο εγκέφαλος. Έλεγξα όλες τις φύσες. Είδα ότι είχα παντού λάδι, σε όλες τις φύσεις εδώ. Αυτή είναι του εγκεφάλου. Αυτή είναι του αισθητήρα κανίστρου. Ωστόσο το λάδι δεν ήταν λάδι μοτέρ, ήταν λάδι ATF, το οποίο ερχόταν από αυτόν τον αισθητήρα. Αυτός είναι ο καινούριος. Είναι ο αισθητήρας εδώ, που έχει στο σωλήνα που πάει στην κρεμαριέρα. Ήταν γεμάτος λάδι και από εκεί όλο το λάδι πήγε στον εγκέφαλο της μηχανής. Θα σας δείξουμε και φωτογραφίες. Ο εγκέφαλος είναι εδώ, τον έχουμε καθαρίσει. Ήταν γεμάτος με ATF λάδι και το καπάκι εδώ. Ωστόσο είδαμε λάδι και στον αισθητήρα στροφάλου. Αυτός είναι ο αισθητήρας κανίστρου, ήταν όλα γεμάτα με λάδι. Και είχαμε πρόβλημα με τα καλώδια, με το σήμα. Και ελπίζουμε τώρα που θα τα καθαρίσουμε όλα να δουλέψει σωστά.